Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτό το υπέροχο και ακόμα άχνηστο ζυμωτό καρβελάκι με προζύμι και το οποίο ψωμάκι μπορείτε να απολαύσετε με ντοματούλα, κάπαρι, ελαιόλαδο, φέτα, άγνο, βούτυρο και μέλι, θυμαρίσιο ή με οποιονδήποτε άλλο τρόπο μπορείτε να σκεφτείτε. Και βέβαια ακόμα και σκέτο είναι νοστιμότατο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί βήμα-βήμα την διαδικασία και τα υλικά για την εκτέλεση της συνταγής μας. Πώς αναπιάνουμε λοιπόν το προζύμι? Εδώ είναι το προζυμάκι μου από το ψυγείο. Κρατάω πάντα 500 γραμμάρια. Το βγάζω και θα το αδειάσω μέσα στο μπολ που βλέπετε μπροστά σας. Και θέλω να φτιάξω περίπου μισό κιλό, οπότε θα βάλω 150 γραμμάρια νερό. Αν χρειάζεστε λιγότερο θα βάλετε λιγότερο νερό και λιγότερο αλεύρι. Γενικά η αναλογία νερό προς αλεύρι είναι 1/2. Άρα αν θέλετε ας πούμε 300 γραμμάρια προζύμι θα χρειαστείτε 100 γραμμάρια νερό, 200 γραμμάρια αλεύρι. Αυτό το οποίο θα κάνω λοιπόν τώρα είναι να διαλύσω το προζυμάκι μου μέσα στο νερό. Δεν χρειάζεται να είναι χλιαρό το νερό. Δεν δουλεύουμε με μαγιά εδώ. Το προζύμι έχει διαλυθεί ήδη, οπότε θα προσθέσω διπλάσια ποσότητα σε αλεύρι, δηλαδή για 150 γραμμάρια νερό θα χρειαστώ 300 γραμμάρια αλεύρι. Χρησιμοποιώ αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μπορεί να χρειαστώ συν πλην μία κουταλιά, οπότε κρατάω ελάχιστο. Σκοπός είναι να δημιουργήσω μία ζύμη η οποία οριακά να κολλάει στα χέρια. Το αλεύρι θα το χρειαστεί όλο από ό,τι φαίνεται, οπότε θα προσθέσω και το υπόλοιπο. Βλέπετε το ζυμάρι που είναι κολλημένο στα χέρια μου? Αυτό πρέπει να φύγει, γιατί όσο θα υπάρχει πάνω στα χέρια μου θα κολλάει. Θα το τρίψω λοιπόν, να το απομακρύνω για να σταματήσει να κολλάει. Βλέπετε, θα τρίψω τα δύο χέρια μεταξύ τους. Εννοείται ότι τα χέρια είναι πεντακάθαρα. Δεν θέλουμε το προζύμι, αυτή η καλλιέργεια που έχουμε, να πάρει οποιοδήποτε μύκητα, μικρόβιο ή οτιδήποτε. Λοιπόν, το χέρι μου έχει κάπως καθαρίσει, οπότε θα χρειαστώ άλλη μία κουταλιά αλεύρι. Και θα το σχηματίσω σε μία ενιαία μάζα. Όπως βλέπετε έγινε μία ενιαία ζύμη. Αυτό το οποίο θα κάνω τώρα είναι να πάρω την αρχική ποσότητα προζυμιού που φυλάω πάντα, περίπου αυτό είναι περίπου στα 400 με 500 γραμμάρια, περίπου τόσο κρατάω. Και τι θα κάνω τώρα? Θα το επιστρέψω στο μπολάκι του, μέσα στο οποίο έχω βάλει λίγο ηλιέλαιο για να μην μου κολλάει, βλέπετε? Αυτό θα το κάνω λίγο έτσι, θα τον αποδογυρίσω, οπότε τώρα δεν θα μου κολλήσει. Και αυτό εδώ θα το κάνω μια ακόμα μπαλίτσα. Θα βάλω το προζυμάκι, αυτό που κρατάω για το ψυγείο, θα το βάλω στη σακούλα του. Δεν θα την κλείσω, απλά θα την γυρίσω, βλέπετε? Και με λίγη διάφανη μεμβράνη θα σκεπάσω και αυτό εδώ για να μην μου ξεραθεί. Και τώρα θα τα αφήσω σε θερμοκρασία περιβάλλοντος στην κουζίνα για ένα ολόκληρο βράδυ. Αυτή τη στιγμή η ώρα είναι 9, οπότε μέχρι αύριο 9, 10, 11 ανάλογα
θα έχουν διπλασιαστεί σε όγκο. Οπότε στη συνέχεια αυτό εδώ θα το τοποθετήσω ξανά στο ψυγείο, να το φυλάξω για επόμενη φορά, ενώ αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσουμε για την Παρασκευή της συνταγής μας. Την επόμενη μέρα λοιπόν το προζύμι μας, όπως βλέπετε, έχει φουσκώσει. Αυτό εδώ θα το διατηρήσω στο ψυγείο για την επόμενη φορά. Και αυτό είναι το προζύμι που θα χρησιμοποιήσουμε για τη σημερινή μας συνταγή. Θα βιάσουμε λοιπόν το προζύμι μέσα σε μια λεκανίτσα και θα προσθέσουμε 600 γραμμάρια νερό. ...40 με 50 γραμμάρια ελαιόλαδο και με καθαρά χέρια θα διαλύσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Το προζύμι μας έχει διαλυθεί πλέον στο νερό, οπότε θα προσθέσουμε 600 γραμμάρια αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Θα ενσωματώσουμε το αλεύρι μέσα στο μείγμα. Και τώρα θα ενσωματώσουμε σταδιακά 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Γενικά να γνωρίζετε ότι μπορεί να χρειαστείτε 1-2 κουταλιές περισσότερο ή λιγότερο αλεύρι. Αυτό εξαρτάται από την ποιότητα των αλεύρων που θα χρησιμοποιήσετε. Κάποια είναι περισσότερο υδρόφυλλα, κάποια είναι λιγότερο υδρόφυλλα. Σκοπός είναι να δημιουργήσουμε μια ζύμη ομογενή που να μην κολλάει ιδιαίτερα στα χέρια. Και όπως πιθανά έχετε καταλάβει από τις αναλογίες που σας είπα, το ψωμάκι που θα φτιάξουμε θα είναι περίπου δίκιλο. Δηλαδή θα βγει γύρω στο 1.850 με 1.900. Ο καθένας από εσάς μπορεί να δημιουργήσει το δικό του προζύμι και να το έχει στο ψυγείο του και να ζυμώνει το δικό του σπιτικό ψωμί. Κάποια πράγματα εκτός από παραδοσιακά είναι και περισσότερο υγιεινά. Να σας πω επίσης ότι προσωπικά ζυμώνω ψωμί για ολόκληρη την εβδομάδα. Το ψωμάκι αυτό διατηρείται, αν το κρατήσετε τυλιγμένο σε καθαρή πετσέτα, μέχρι και 8, 9, 10 μέρες διατηρείται εκτός ψυγείου. Και όχι απλά διατηρείται ολόφρεσκο, και μάλιστα όσο πιο παλιό είναι το ψωμί, τόσο πιο νόστιμο γίνεται. Σήμερα το πρωί στο πρωινό μου έφαγα την τελευταία φετούλα από το ψωμί που είχα ζυμώσει πριν από 8 μέρες και ήταν ολόφρεσκο και πεντανόστιμο. Εδώ βλέπετε κολλημένο ζυμάρι. Αυτό το ζυμάρι θα πρέπει να το ξεκολλήσετε, γιατί το ζυμαράκι μας είναι σχεδόν έτοιμο, αλλά όσο υπάρχει αυτό στα χέρια μου θα συνεχίσει να κολλάει και δεν θα έχω μια αντικειμενική αίσθηση της πραγματικότητας. Μπορείτε απλά να τρίψετε λίγο έτσι τα χέρια για να φύγει το ζυμάρι. Λίγο αλευράκι λοιπόν ακόμα. Όπως βλέπετε δεν το έχω χρησιμοποιήσει όλο. Και συνεχίζω το ζύμωμα. Μπορούμε να συνεχίσουμε το ζύμωμα και να το ολοκληρώσουμε στη λεκανίτσα για να μην λερώσουμε κάποια επιφάνεια. Εγώ για τις ανάγκες του γυρίσματος
θα βάλω το ζυμάρι μου σε μια καθαρή επιφάνεια για να συνεχίσω. Θα διάσω λοιπόν το ζυμαράκι πάνω σε μια επιφάνεια μαζί με το αλεύρι που υπήρχε στο λεκανάκι και θα ζυμώσω για 5 με 6 λεπτά περίπου. Στο μεταξύ, αν δούμε ότι χρειάζεται, θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι, λίγο μας έχει μείνει. Λίγο αλευράκι. Τώρα, από την εμπειρία, εγώ καταλαβαίνω ότι το ζυμάρι μου θέλει υγρασία. Τι θα κάνω λοιπόν? Ελάχιστο νεράκι, μία κουταλιά δηλαδή, και θα δώσω την υγρασία που χρειάζεται. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται και γαλακτισμός. Είναι πολύ σημαντικό το ζυμάρι να έχει τη σωστή υγρασία. Βλέπετε, τώρα το ζυμώνω και όπου το πατάω ενώνεται, ενώ πριν έσκαγε το ζυμάρι. Έκανε σκασίματα. Αυτό σημαίνει έλλειψη υγρασίας και είναι πάρα πολύ σημαντική. Αυτή τη στιγμή το ζυμάρι έχει επανέλθει. Κοιτάξτε τι ωραία που ζυμώνεται πλέον. Είναι αυτό που σας είπα. Μπορεί να χρειαστεί 1-2 κουταλιές λιγότερο ή περισσότερο αλεύρι. Αυτή τη στιγμή το ζυμάρι μου δίνει την αίσθηση ότι οριακά κολλάει στο χέρι, αλλά χωρίς να αφήνει αποτύπωμα, βλέπετε. Αυτή είναι η σωστή σύσταση που πρέπει να έχει. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Αυτό το οποίο θα χρειαστούμε τώρα είναι μια πινακωτή, όπως θα λέγαμε πριν από πολλά χρόνια στο χωριό. Αλλά πού να τη βρούμε την πινακωτή στην πόλη? Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε εδώ? Νούμερο 1. Πλένετε τη λεκανίτσα που αρχικά χρησιμοποίησαμε για το ζυμάρι, την στεγνώνετε μέσα πάρα πολύ καλά, την αλήθετε με λίγο ηλιέλαιο και θα βάλετε μέσα το ζυμαράκι να το αφήσετε να φουσκώσει. Τεχνική νούμερο 2. Ένα καλαθάκι, στρώνουμε μέσα μια καθαρή πετσετούλα, βλέπετε, λίγο αλεύρι, καλό είναι να χρησιμοποιήσετε το αλεύρι που είναι για το ζυμωτό ψωμί. Πινακωτή λοιπόν στο κέντρο της Αθήνας. Θα πάρουμε το ζυμαράκι μας, θα το βάλουμε εδώ στην πετσετούλα, λίγο αλεύρι στην επιφάνεια. Ξαναλέω, αν δεν θέλετε να λερώνετε πετσέτες και να κάνετε αυτή τη διαδικασία, κανένα απολύτως πρόβλημα. Στο μπολάκι που ζυμώσατε θα το πλύνετε, θα το στεγνώσετε πολύ καλά, θα αλείψετε με ένα κουταλάκι του γλυκού ηλιέλαιο πολύ καλά τα τυχώματα και
θα βάλετε απλά μέσα το ζυμαράκι, θα το σκεπάσετε με διάφανη μεμβράνη και θα το αφήσετε να φουσκώσει. Η μοντέρνα πινακωτή είναι έτοιμη. Τι θα κάνω τώρα? Θα καλύψω την επιφάνεια, χαλαρά όμως, βλέπετε δεν το έχω στριμώξει γιατί αυτό θα φουσκώσει. Και θα αφήσουμε το ζυμάρι μας σε θερμοκρασία περιβάλλοντος για 3 μέχρι και 8 περίπου ώρες, ανάλογα με το προζύμι που έχετε, μέχρι δηλαδή να φουσκώσει το καρβελάκι μας. Θα περιμένουμε λοιπόν να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία και στη συνέχεια θα σας δείξω το ψήσιμο. Έχουν περάσει 8 ώρες και έχω την αίσθηση ότι το ζυμαράκι μας έχει φουσκώσει, όντως όπως το βλέπετε. Οπότε λοιπόν τι κάνουμε τώρα? Μπορείτε σε ένα ταψί λίγο αλευράκι στον πάτο και να το βάλετε να το ψήσετε. Εγώ θα βάλω λαδόκολλα. Οπότε λοιπόν λαδόκολλα και παίρνουμε το καρβελάκι να το βάλουμε μέσα στο ταψί ανάποδα. Το βλέπετε? Το αναποδογύρισα και απλά σηκώνω πλέον την πετσέτα. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το καρβελάκι μας. Σίγουρα θα πρέπει να κάνουμε μια σχισμή για να μην μας σκάσει. Εγώ λοιπόν θα επιλέξω το εξής. Θα κάνω μια σχισμή στο κέντρο με ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι και θα προσπαθήσω να φτιάξω εδώ το στάχι. Για προσέξτε, μαχαίρι μέσα, παίζω δεξιά αριστερά. Μαχαίρι μέσα, παίζω δεξιά αριστερά. Μαχαίρι μέσα, παίζω δεξιά αριστερά. Το βλέπετε? Αυτό ακόμα καλύτερα μπορείτε να το κάνετε με ένα κλασικό ξηραφάκι, αυτά τις λεπίδες στο κόκκινο κουτάκι, τα Astor. Δεν διαφημίζω την εταιρεία, απλά νομίζω έτσι θα ξέρουμε περισσότεροι. Θα κάνω λοιπόν και εδώ μια σχισμή. Και θα κάνω και μία από εδώ. Όπου και πάλι μπορείτε αν θέλετε να το κάνετε στάχι. Και φυσικά το ίδιο και από εδώ. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το καρβελάκι μας. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα το βάλουμε στο φούρνο να ψηθεί και έχουμε τις εξής δύο επιλογές. Αν θέλετε να γίνει πολύ τραγανή κόρα, θα το βάλετε σε προθερμασμένο φούρνο στους 220 βαθμούς για 25 λεπτά και έπειτα στους 190 για τα υπόλοιπα 35, δηλαδή συνολικά μία ώρα ψήσιμο. Εγώ προτιμώ μια πιο μετριοπαθή κατάσταση, μαλακή κόρα, που σημαίνει ότι θα βάλω το καρβελάκι να ψηθεί στους 200 βαθμούς Κελσίου για μία ώρα. Θα τα πούμε λοιπόν μόλις το καρβελάκι έχει ψηθεί, οπότε θα δούμε και το τελικό αποτέλεσμα. Και το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Αυτό που θα πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να το βγάλουμε από το ταψί και να το τυλίξουμε με μία πετσετούλα, ώστε να μαλακώσει η κόρα από τους υδρατμούς. Εδώ είμαστε λοιπόν, το βάλαμε πάνω σε μία καθαρή πετσετούλα κουζίνας. Το καρβελάκι καίει ακόμα. Θα το σκεπάσουμε λοιπόν για να μαλακώσει με τους υδρατμούς. Θα το βάλω και εδώ μέσα σε ένα ψαθί για να μπορεί να πάρει αέρα η κάτω πλευρά. Και θα περιμένουμε λίγο να πέσει η θερμοκρασία για να κόψουμε, να δούμε τη φέτα. Στο μεταξύ όμως θα ετοιμάσουμε και κάτι που παραδοσιακά επισύρει μνήμες από το ζυμωτό παραδοσιακό χωριάτικο ψωμί. Θα ψιλοκόψω λοιπόν λίγη ντοματούλα. Θα βάλουμε την ντοματούλα μέσα σε ένα μπουλ.
Μπορείτε επίσης να την ξύσετε στον τρίφτη. Λίγο αλατάκι. Ρίγανη από το βουνό της Δύρφης. Κάπαρη από τη Σύρο. Λίγο ελαιόλαδο. Και ένα γρήγορο ανακάτεμα. Θα ανοίξουμε λοιπόν το ψωμάκι μας, το οποίο ακόμα ζεματάει, και θα κόψουμε ο ατμός που βγαίνει είναι καυτός. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα ότι αχνίζει. Θα κόψω λοιπόν εδώ μια ωραία φέτα. Τουλάχιστον θα προσπαθήσω να την κόψω γιατί καίει πάρα πολύ. Και επειδή όπως βλέπετε αυτό δεν είναι φέτα, είναι φετάρα, θα την κόψω στα δύο. Και θα βάλουμε τις φετούλες μέσα σε ένα πιάτο. Δείτε πόσο αφράτο είναι το ψωμάκι. Είναι απίστευτα αφράτο. Θα διαμοιράσω λοιπόν αυτό εδώ το υπέροχο ελληνικό μείγμα. Και το λαδάκι. Αυτό για όσους δεν τρώνε τη φέτα. Και το υπόλοιπο για όλους τους υπόλοιπους φυσιολογικούς ανθρώπους που τρώμε τη φέτα. Θα τρίψουμε λίγη φέτα λοιπόν με τα χέρια μας. Θα ανακατέψουμε να βραχεί η φέτα από το λαδάκι και τη ρίγανη και την οστιμιά από το ζουμάκι της ντομάτας. Και εδώ θα βάλουμε το υπόλοιπο μισό με τη φέτα και την ντοματούλα. Γενικά το ζυμωτό χωριάτικο καρβελάκι με προζύμι έχει πάρα πολλούς τρόπους και πάρα πολλές δικαιολογίες για να φαγωθεί, αλλά πιστέψτε με ότι επίσης το τρώμε και χωρίς καμία απολύτως δικαιολογία. Μία από αυτές λοιπόν είναι η εκδοχή που βλέπετε με την ντοματούλα, την κάπαρη, το ελαιόλαδο, τη φέτα, με χωριάτικο βούτυρο και μέλι, αλλά επίσης τρώγεται και σκέτο και αποτελεί για μένα τουλάχιστον ένα από τα καλύτερα πρωινά. Το ψωμί αυτό, όπως σας είπα και στην αρχή, αν το κρατήσετε σκεπασμένο με την πετσέτα, θα διατηρηθεί ολόφρεσκο μέχρι και 8 με 10 μέρες. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Περιμένω κάτω στα σχόλια τις ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες σας και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατόν. Σας ευχαριστούμε που υποστηρίζετε το κανάλι, κάνοντας εγγραφή, πατώντας like, πατώντας το καμπανάκι για να λάβετε τις ειδοποιήσεις και φυσικά κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα της κοινωνικής δικτύωσης. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.